Καλαθάς. Πριν από αρκετά χρόνια, αλλά ακόμη και σήμερα, οι άνθρωποι και κυρίως αυτοί που κατοικούσαν στα χωριά χρησιμοποιούσαν πολύ τα καλάθια. Το καλάθι ήταν ένα πλεχτό σκεύος, θα λέγαμε. Είχαν διάφορα υλικά του νοικοκυριού, όπως τα ρούχα, τα σεντόνια και άλλα πολλά. Υπήρχαν 3 ειδών καλάθια που διέφεραν στο μέγεθος, στο σχήμα και στο υλικό κατασκευής τους. Σήμερα, παρόλο ότι έχουν περάσει πολλά χρόνια και άλλα υλικά αντικαταστήσει τα καλάθια, υπάρχουν ακόμη καλαθάδες. Στον τόπο μας, όσοι καλαθάδες υπάρχουν, είναι αθήγανοι. Επισκεφτήκαμε έναν από αυτούς την ώρα που τα κατασκεύασε. Τον βρήκαμε να κάθεται στον δρόμο έξω από το ψηλό τοίχο του σπιτιού του. Μας έδειξε πώς φτιάχνεται ένα καλάθι και στο τέλος αγοράσαμε ένα και για το σχολείο. Παλιότερα, βέβαια, υπήρχαν περισσότεροι καλαθάδες, αφού η χρήση των καλαθιών, των κοφινιών και πανελιών ήταν διαδεδομένη, ωστόσο η τέχνη καλαθοποιού εξακολουθεί σε μικρό βαθμό. Ο καρεκλάς. Ο καρεκλάς ήταν τεχνίτης που επιδιόρθωνε καρέκλες πλέκοντας τη βάση του ξύλινου πλαισίου. Για το πλέξιμό της χρησιμοποίησε ένα ειδικό χόρτο που σε πολλά μέρη ονομαζόταν πανιά. Το χόρτο αυτό το μάζευε ο καρεκλάς το καλοκαίρι μέσα από τα ποτάμια και τους βάλτους και το έβαζε στον ήλιο να στεγνώσει. Έπειτα το έκανε δεμάτια, το τύλιγε γύρω από τον ώμο του και έπαιρνε τις γειτονιές και τα χωριά με τα πόδια. Είχε μαζί του και ένα τορβά, ένα σακίδιο, με τα απαραίτητα εργαλεία μέσα. Σύρμα, τανάγια, σφυρί, μαχαίρι, τσεκμές κτλ. Ξεκινούσε το πλέξιμο από τις άκρες και τελείωνε στο κέντρο. Τα χέρια του δούλευαν με μαεστρία. Έπιανε πολλές φορές και ένα παραπονιάρικο σκοπό μέχρι να τελειώσει η δουλειά. Θαύμαζαν οι νοικοκυρές, το έφτιαχναν και ένα καφέ και τον πρόσφεραν μαζί με κρύο νερό από το πηγάδι. Όταν τελείωνε το πλέξιμο, έκοβε με το τσεκμέ τις άκρες του χόρτου που προεξήχαν. Έπειτα έβαζε την παλιά, τη γεροντότερη του σπιτιού, να καθίσει με το εγγόνι για να δει αν κρατάει καρέκλα. Πληρωνόταν μετά για τον κόπο του και συνέχισε τον δρόμο του.